A do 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 do. A do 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 do. Wa ba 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 do da do do. Σας έχει τύχει ποτέ να συναντήσετε ένα παιδί με αναπηρία? Αυτό συνέβη σε μένα όταν μετακόμισε στη γειτονιά μου η Ζωή. Η Ζωή μετακινείται με αμαξίδι. Πώς μπορείς να γίνεις φίλος με κάποιον που δεν μπορεί να τρέξει, να παίξει μπάλα ή να κάνει μπαλέτο όπως η αδερφή μου? Η Ζωή μου έμαθε πολλά πράγματα. Είναι μοναδικά. Θα ήθελα πολύ να τα μοιραστώ μαζί σας. Κάθε φορά που μιλάμε σε ένα παιδί με αναπηρία, το βλέπουμε στα μάτια. Μη βιαστείς να προσφέρεις τη βοήθειά σου. Μπορεί να μην τη χρειάζεται. Μη δείχνεις, μη το κοιτάς επίμονα και μη το αγνοείς. Απλά κοίτα το στα μάτια και χαμογέλασε. Εάν βρίσκεται με κάποιο συνοδό, μίλησε στο ίδιο και όχι στον συνοδό του. Στα παιδιά με αναπηρία αρέσουν τα ίδια πράγματα που αρέσουν και σε σένα. Σκέψου αυτά που μπορείτε να κάνετε μαζί. Μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα όπως και εσύ. Κάποια μπορεί απλά να τα κάνουμε με διαφορετικό τρόπο. Και το πιο σημαντικό απ' όλα, τίποτα δεν την ξεχωρίζει από τους φίλους μου. Έτσι γίναμε φίλοι εγώ και η Ζωή. A do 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 do. Ha ha ha.